Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα θα δούμε το Solar Expanse. Το παιχνίδι μου δόθηκε από τους developer για παρουσίαση, οπότε πάμε να ρίξουμε μια ματιά, τίμια, και να δούμε τι ακριβώς παίζει. Από όσο φαίνεται μιλάμε για ένα Space Strategy Management με αποστολές, πόρους, αποικίες και αρκετό planning. Πάμε λοιπόν να δούμε αν το παιχνίδι έχει ψωμί ή είναι από αυτά που θέλουν ακόμα πολλή δουλειά για να φτάσουν σε ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Το αντίγραφο λοιπόν που έχουμε στα χέρια μας είναι το Pre-Early Access και δεν έχει όλες τις επιλογές εδώ. Εμείς θα διαλέξουμε τη Solar σαν τον οργανισμό ο οποίος θα μας εκπροσωπεί, προφανώς από το Solar Exploration. Θα διαλέξουμε με το πραγματικό ηλιακό μας σύστημα, αυτό θα έχει και άλλα ηλιακά συστήματα μετά, και βάζουμε Early Exploration Date το 2020. Θα επιλέξουμε και τους ανταγωνιστές μας. Εμείς θα βάλουμε την NASA και τη Chinese National Space Agency. Θα βγάλουμε το tutorial. Έχει αρκετή καθοδήγηση στο παιχνίδι από μόνο του και έτσι ξεκινάμε. Σαν πρώτη αποστολή πρέπει να ανεβάσουμε ένα διαστημικό τηλεσκόπιο στην τροχιά της Γης. Το παιχνίδι εδώ μας τα έχει όλα έτοιμα. Μας δείχνει που να πατήσουμε. Πατάμε λοιπόν επιλογή τη Γη. Προορισμός στη τροχιά γύρω από τη Γη. Επιλέγουμε μετά container, βάζουμε σαν payload το διαστημικό τηλεσκόπιο και μας έχει έτοιμο τον πρώτο μας πύραυλο, ο οποίος είναι μίας χρήσης, το σπουργίτη, έτσι λέγεται. Πατάμε λοιπόν next στην ουσία και πατάμε να φύγει η αποστολή μας στην τροχιά της Γης. Με το που φτάσει, επιλέγουμε από την τροχιά της Γης το διαστημικό τηλεσκόπιο, το γυρνάμε προς το φεγγάρι και αρχίζουμε να κάνουμε την εξερεύνηση. Έτσι ολοκληρώνουμε την πρώτη μας αποστολή. Κάθε αποστολή η οποία ολοκληρώνουμε, οι χορηγοί μας δίνουν χρήματα για να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε τις επόμενες αποστολές μας. Για όσους παίξουν αυτό το παιχνίδι, έχω να δώσω μόνο ένα tip για early game. Ξεκινάμε το research όσο πιο νωρίς γίνεται. Εδώ μπήκα μέσα και διάλεξα ότι μπορεί να ολοκληρωθεί με λίγες ημέρες research. Στόχος είναι να μπορέσουμε να βελτιώσουμε την κατάστασή μας και να είμαστε έτοιμοι για τις επόμενες πιο δύσκολες αποστολές. Η επόμενη μας αποστολή είναι να στείλουμε την πρώτη μία επανδρωμένη αποστολή στο φεγγάρι. Εδώ το παιχνίδι μας μαθαίνει πώς να φτιάξουμε το πρώτο μας διαστημόπλιο και το πρώτο μας probe, το οποίο θα στείλουμε στην επιφάνεια της Σελήνης για να κάνει έρευνες. Πατάμε λοιπόν να οργανώσουμε την αποστολή και ξεκινάμε το puzzle με τα νέα κομμάτια, με το Iris, το οποίο είναι το καινούριο διαστημόπλιο το οποίο θα κουβαλεί στο probe. Βάζουμε το probe μέσα, σαν φορτίο, διαλέγουμε πάλι ένα πύραυλο Sparrow και ξεκινάμε την αποστολή. Με το που τελειώσει παίρνουμε το παραδάκι και ετοιμαζόμαστε για την πρώτη μας επανδρωμένη αποστολή στο φεγγάρι. Εδώ λοιπόν έχουμε 3 components καινούργια να φτιάξουμε. Πρώτον, ένα πύραυλο Eagle. Δεύτερον, το διαστημόπλιο το οποίο θα πάει τους αστροναύτες μας στο φεγγάρι, το οποίο θα λέγεται Stratos και αυτό θα είναι για πάρα πολλές αποστολές μαζί μας, και μετά μια κάψουλα η οποία θα κρατάει ασφαλείς τους ανθρώπους μας μέσα για την προσελήνωση. Ξεκινάμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο να τα κατασκευάζουμε. Εδώ το tutorial μας πηγαίνει πάρα πολύ καλά και μας εξηγεί όλα τα πράγματα με πάρα πολύ ακρίβεια. Επίσης μας υπενθυμίζει ότι οι άνθρωποι μας χρειάζονται φαγητό για την αποστολή και ξεκινάμε. Αφού λοιπόν οι άνθρωποι μας φτάσουν επιτυχώς στο φεγγάρι, εδώ το παιχνίδι μας βάζει στο επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι να τους πάρουμε όπως είναι και να τους γυρίσουμε πίσω. Εμείς πλέον επιλέγουμε τη Σελήνη σαν βάση της αποστολής, επιλέγουμε το διαστημόπλιο, το Stratos, βάζουμε την κάψουλα πάλι μέσα, σαν φορτίο, και αυτή τη φορά λόγω χαμηλής βαρύτητας δεν χρειάζεται κάποιο πύραυλο να το σηκώσει. Πατάμε και το στέλνουμε πάλι πίσω στη Γη. Και έτσι ολοκληρώνεται αυτή η αποστολή επιτυχώς. Και εδώ μπαίνουμε σε ένα κομμάτι στο οποίο έχουμε 2 αποστολές τη φορά να κοιτάξουμε.
Η μία αυτή τη στιγμή είναι να εξερευνήσουμε τον Άρη και άλλη να φτιάξουμε ένα space dock για να κατασκευάζουμε διαστημόπλια στην τροχιά. Στην αποστολή για τον Άρη φτιάχνουμε ό,τι χρειάζεται αμέσως και την ξεκινάμε. Θα πάρει λίγο καιρό να φτάσει και παράλληλα για το space dock φτιάχνουμε τα components που χρειάζεται, φορτώνουμε και τα υλικά και τα στέλνουμε όλα μαζί πάνω στην τροχιά της γης, όπου θα κατασκευάσουμε το space dock. Αφού τα υλικά μας λοιπόν και τα components φτάσουν στην τροχιά της γης, τα επιλέγουμε και ξεκινάμε την κατασκευή του space dock. Αυτό θα μας χρησιμεύσει πιο μετά στο παιχνίδι και προς το παρόν καλό είναι να το έχουμε να κάθεται εκεί. Το παιχνίδι, στα επόμενα κομμάτια του, μας βάζει σε μια διαδικασία με το να κάνουμε mine resources, να βάλουμε κάποια εργαλεία πάνω, τα οποία θα μπορούν να μας δίνουν μια μικρή παραγωγή καυσίμου και κάποιων υλικών. Έτσι λοιπόν στέλνουμε mining equipment και ένα μικρό refinery στην επιφάνεια της Σελήνης, με τις ίδιες διαδικασίες και κατασκευής όπως είχαμε κάνει πριν, και έτσι ξεκινάμε και έχουμε κάποια παραγωγή. Παράλληλα η αποστολή στον Άρη τελειώνει, φτάνει το probe στον Άρη και ξεκινάει την εξερεύνηση και εμείς μπαίνουμε στη διαδικασία πλέον, όπου θα έχουμε την επιλογή ή να στείλουμε κάποια resources στον Άρη ή να αρχίσουμε τον επικισμό και την εκμετάλλευση της Σελήνης. Εγώ γνωρίζω ότι δεν μπορείς να τα κάνεις παράλληλα, οπότε επιλέγω αυτή τη στιγμή το δορυφόρο μας. Σαν πρώτο κομμάτι είναι να κάνουμε κάποιες κυκλικές αποστολές, όπου θα είναι αυτοματοποιημένες, θα πηγαίνει το διαστημόπλιο, θα φορτώνει καύσιμο από τη Σελήνη και θα το πηγαίνει στο space dock μας και εμείς θα ασχοληθούμε με τον επικισμό της Σελήνης μετά. Για τον επικισμό λοιπόν της Σελήνης θα χρειαστεί να φτιάξουμε ένα outpost, ένα κανονικό fuel refinery, όχι mobile, solar panels, water extractor και όλα αυτά θα χρειαστούν υλικά τα οποία θα πρέπει να πάρω. Για αρχή όλα αυτά τα υλικά δεν τα έχουμε στο stock, οπότε εδώ μπαίνουμε σε ένα άλλο κομμάτι του παιχνιδιού το οποίο λέγεται αγορά. Πάμε λοιπόν στη γη, επιλέγουμε την αγορά, το οποίο είναι με το δολαριάκι, διαλέγουμε τι υλικά θέλουμε να αγοράσουμε, τα αγοράζουμε εάν και εφόσον έχουμε αρκετά χρήματα και τα βάζουμε όλα σε πυράβλους και τα στέλνουμε στη Σελήνη όπου ξεκινάμε τις κατασκευές μας. Αφήνω λοιπόν τις κατασκευές να συνεχίσουν και θα επαναλάβω λοιπόν ένα tip το οποίο το ξεκίνησα στην αρχή, αλλά δεν το ξαναέδειξα πάλι μετά. Ό,τι και να γίνει δεν αφήνει το research queue άδειο. Πάντα όταν βλέπω ότι πλησιάζει να διάσει, μπαίνω μέσα, επιλέγω τις επόμενες πιο πρόσθετες έρευνες και συνεχίζω κανονικά. Ο λόγος είναι ότι δίνει πάρα πολλά πραγματάκια και βρίσκομαι πάντα έτοιμος για τα επόμενα μελλοντικά βήματα. Κερασάκι πλέον στην τούρτα, αφού έχουν χτιστεί όλα, είναι να στείλω 10 ανθρώπους και να ξεκινήσει έτσι η απίκηση της Σελήνης. Αλλά όχι, δεν τελειώνουμε ακόμα με το φεγγάρι. Το tutorial μας ζητάει, σαν τελευταίο κομμάτι, να φτιάξουμε και ένα research center. Το research center θα αυξήσει την παραγωγή των research points, ώστε να ολοκληρώνονται οι έρευνες μας πολύ πιο γρήγορα. Στέλνουμε λοιπόν τα υλικά, εάν δεν έχουμε τα αγοράζουμε, και με το που φτάσουν ξεκινάμε και το φτιάχνουμε. Με την ολοκλήρωσή του έχουμε κλείσει ένα μεγάλο κεφάλαιο το οποίο λέγεται Σελήνη και έχουμε φτάσει εκεί που στην πραγματικότητα η ανθρωπότητα δεν έχει φτάσει και θα θέλαμε όλοι να βλέπαμε. Επόμενο milestone, ο Άρης. Πρώτα όμως έχω άλλο ένα μικρό task να ολοκληρώσω. Πρέπει να στείλω ένα probe από τη Γη στο Δία και μετά στον Πλούτονα, χρησιμοποιώντας τη βαρυτική έλξη του Δία. Ξεκινά λοιπόν, επιλέγω τη Γη, επιλέγω την κάψουλα Iris και τη βάζω να πάει στο Δία. Και μου βγάζει το παιχνίδι ότι, ξέρεις κάτι, δεν γίνεται να τη στείλει στο Δία. Γιατί δεν γίνεται. Τελικά διαβάζω μετά στην προειδοποίηση ότι πολύ απλά ο Δίας είναι gas giant. Δεν μπορείς να στείλεις κάτι στην επιφάνεια. Πρέπει να επιλέξεις την τροχιά του. Οπότε το διορθώνω αμέσως και συνεχίζω. Αρχίζω λοιπόν και θεώρησα
πολύ καλά να βάλω και σαν φορτίο ένα διαστημικό τηλεσκόπιο. Αν βλέπω τα πράγματα καλά από την τροχιά της Γης, φαντάσου τι διαφορετικά πράγματα θα μπορώ να δω από την τροχιά του Δία. Newsflash, τίποτα δεν μπορώ να δω. Όταν δεν έχει περάσει οπτική είναι από εκεί. Όπως και από το σπίτι μου. Και έτσι, τσάμπα το κουβαλάω. Δεν μπορεί να συνδεθεί καν με εμάς. Ένα τελευταίο πραγματάκι που θα πω είναι το τελευταίο γράφημα πριν στείλουμε τον πύραυλο, το οποίο δείχνει τι πορεία θέλουμε να ακολουθήσουμε. Αυτό στην ουσία είναι ένα γραφηματάκι. Και βάσει των αποφάσεων που θα πάρουμε, θα έχουμε την ανάλογη κατανάλωση και τον ανάλογο χρόνο για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Εδώ έχει και κάποιες επιλογές ήδη, το fastest και το optimal. Δεν χρειάζεται να σπάτε το κεφάλι σας με εξισώσεις. Αμέσως μπαίνουμε στη διαδικασία να σχεδιάσουμε για το επόμενο κομμάτι της αποστολής, το οποίο να το στείλουμε από το Δία στο Πλούτονα. Επιλέγουμε λοιπόν το Δία, πατάμε πάνω στην αποστολή και το βάζουμε να φύγει κατευθείαν για τον Πλούτονα. Εδώ, τώρα στο γραφηματάκι, μας δίνει κάποια συμβουλή το tutorial και μας λέει ότι άμα το πάμε τέρμα αριστερά, θα χρησιμοποιήσει το slingshot effect και θα φύγει γραμμή για τον Πλούτονα, χρησιμοποιώντας τη βαρύτητα του Δία. Αυτό κάνουμε λοιπόν, επιλέγουμε το optimal που μπορούμε να επιλέξουμε, από μόνοι μας το υπολογίζουμε και φεύγει καρφί για το Πλούτονα. Αφού φτάσει. Όλη η αποστολή θα πάρει κοντά μια δεκαετία και βάλει για να φτάσει. Τώρα μπορούμε να επικεντρωθούμε στον Άρη. Έχουμε στείλει ήδη τα πρώτα βασικά components και τώρα πρέπει να περιμένουμε να μαζέψουμε τα υλικά. Με τους ρυθμούς όμως που μαζεύονται είναι ζήσε μάιμου να φας τριφύλι. Για αρχή πάμε στον Άρη και στέλνουμε το διαστημόπλαιο Στράτος πίσω και μετά που φτάσει πατάμε, το γεμίζουμε τα υλικά από τα οποία μας ζητάει και τα στέλνουμε καρφί στον Άρη. Εδώ πρέπει να πω ότι το παιχνίδι δεν μου έχει δώσει κάποια ιδιαίτερη οικονομική δυσκολία, αλλά προφανώς στη full μορφή του και στη full έκδοσή του αυτά θα είναι κινήσεις τις οποίες πρέπει να υπολογίζουμε εξ αρχής με όσο δυνατόν λιγότερο κόστος γίνεται. Όλα εδώ πέρα είναι σαν μια σκακέρα. Πώς θα τα στήσεις ώστε να έχεις το μέγιστο αποτέλεσμα με τις λιγότερες μετακινήσεις και τη μεγαλύτερη οικονομική απόδοση. Τα υλικά τα οποία στέλνουμε εμείς αυτή τη στιγμή στον Άρη είναι η βάση για τον επικισμό μας, ώστε να αποφευχθούν τα πολλά πηγενέλα. Και τώρα μπαίνουμε σε αυτό που αποκαλώ εγώ τελική ευθεία για τον επικισμό του Άρη. Θα πρέπει να χτίσουμε μία απικία, ένα refinery και να εξασφαλίσουμε ενέργεια. Τώρα εντάξει, το παιχνίδι γίνεται λίγο πιο γενικό στο θέμα της ενέργειας, αλλά ναι, θα χτίσουμε solar panels σε αυτή την περίπτωση, δεν έχω ιδέα για κάτι άλλο. Οπότε ξεκινάμε τις κατασκευές, έχουμε στείλει ήδη αρκετά υλικά και θα περιμένουμε να τελειώσουν. Αφού τα τελειώσουμε, μπαίνουμε πλέον στο τελευταίο challenge του παιχνιδιού, το οποίο είναι να χτίσουμε ένα διαστημόπλαιο στην τροχιά της Γης. Αυτό θα μεταφέρει τους ανθρώπους μας στον Άρη. Το παιχνίδι μας λέει να κάνουμε research και να φτιάξουμε το διαστημόπλαιο Ερμής, το οποίο το έχουμε ήδη ξεκλειδώσει γιατί έχουμε κάνει όλες τις προκαταρκτικές έρευνες και αφού το φτιάξουμε να στείλουμε αμέσως ανθρώπους στον Άρη. Εδώ είχα ψιλομπερδευτεί με το interface γιατί τα έστειλα αλλά δεν τα έκανα σωστά, έστειλα δάλων. Εντάξει, τα κατάφερα όμως και χωρίς κανένα πρόβλημα έφτιαξα το διαστημόπλαιο του Ερμής, είχα γλιτώσει και χρόνο από το research, ανέβασα τους ανθρώπους πάνω στην τροχιά της Γης. Επίσης, κάτι που πρέπει να θυμίσω είναι ότι τους ανθρώπους δεν μπορούμε να τους ανεβάσουμε όπως να είναι, πρέπει να φτιάξουμε κάψουλα. Αυτή την κάψουλα θα πάμε από τη Γη στην τροχιά και αφού ανέβει, αμέσως χωρίς να χάσουμε χρόνο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν περιορισμένα τρόφιμα, ξεκινάμε την επόμενη αποστολή και τους στέλνουμε για τον Άρη. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη μου ματιά στο Solar Expanse. Να πω την αλήθεια μου, αυτό το παιχνίδι με άγγιξε σε ένα συγκεκριμένο κουμπί μέσα μου, γιατί είμαι πολύ φαν του sci-fi, Star Trek, εξερεύνηση του διαστήματος και γενικά όλης αυτής της λογικής. Και το Solar Expanse, παρότι είναι Sandbox Space Management Simulation, κατάφερε να μου δώσει ακριβώς αυτό το feeling. Αυτό που μου άρεσε πολύ είναι ότι για Early Access δείχνει ένα ήδη πολύ ολοκληρωμένο παιχνίδι και κυρίως με κράτησε. Δηλαδή δεν ήταν αυτά που παίζεις λίγο και λες «ΟΚ, καλό ήτανε».
εδώ συνέχεια σκεφτόμουν ποια θα ήταν η επόμενη κίνηση, τι πρέπει να σχεδιάσω, τι να κάνω μετά. Από ένα σημείο και μετά αρχίζει να μετράει πραγματικά το κάθε τι, σχεδόν σε βαθμό σκακιού. Πού θα βρίσκει το διαστημόπλαιο να τελειώσει η αποστολή, πώς θα κοστίσει να το φέρω πίσω, αν με συμφέρει να το στείλω αλλού και αν αξίζει το ρίσκο. Και αυτό είναι που με κέρδισε αρκετά. Αλλά πάνω απ' όλα δεν βαρέθηκα. Είχε πρόκληση, είχε σκέψη, είχε αυτό το άλλο ένα ακόμα. Και πραγματικά θέλω να το δω και άλλο το παιχνίδι και κυρίως όσο αναπτύσσεται. Το παιχνίδι βγαίνει σε Early Access στις 9 Απριλίου και προσωπικά το συνιστώ. Ειδικά αν σας αρέσουν τα παιχνίδια όπως το Kerbal και το Mars Horizon, γιατί ακουμπάει πολύ στις συγκεκριμένες ευαίσθητες χορδές. Εύχομαι και εγώ με τη σειρά μου να μπόρεσα να περάσω άξια το πόσο μου άρεσε αυτό το παιχνίδι. Αν σας άρεσε αυτό το παιχνίδι, γράψτε μου στα σχόλια, ίσως να το συνεχίσουμε ή να κάνουμε και κάποιο live πάνω σε αυτό. Αυτά λοιπόν για σήμερα, φίλοι μου. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, να είστε καλά και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας!